Το αράζουμε ελτότο. Συνέχισε ρε μπρο. Αράζουμε ελτότο, πίνουμε το καφεδάκι. Της λέω έλα εδώ να σε κεράσω τσιγαράκι. Μου λέει πως δεν θέλω, περιμένω γκομενάκι. Στην πιάτσα όλοι με ξέρουν, με φουνιάζουν βαποράκι. Είμαστε εδώ με τον. Βάνκο. Θέλω να μου πεις από πού βγαίνει το Βάνκο. Το Βάνκο βγαίνει από το πίδετό μου. Δηλαδή. Το πίδετό μου είναι Ιβανίδης, αλλά αυτό ρε φίλε, μην το... Ξέρεις τι, θα το κόψω αυτό, έτσι. Άρα βγαίνει από το επίδετό σου με λίγα Το λόγια. πίδετό με λίγα λόγια. Επόμενο ερώτηση θέλω να μου πεις ποιος είναι ο νούμερο ένα ράπερ, τράπερ, οτιδήποτε που δεν μπορείς καθόλου, που συχαίνεσαι, που μισείς. Συγκεκριμένα τον έχω αναφέρει και δημοσίες, το Τόμι. Γιατί ρε φίλε, αυτό το κομμάτι συγκεκριμένο δεν μου αρέσει ρε φίλε, επειδή θα το ακούσει κανένα 16χρονο και θα πάει να το κάνει χωρίς καπότα ρε φίλε. Αυτό το έχω αναφέρει και στο... Το έχω αναφέρει και δημόσια Σωστός. στο TikTok. Έτσι. Με ποιον τράπερ είναι πιθανότερο να δούμε στο σύντομο μέλλον, ας πούμε, κάποιο feat. Τώρα ετοιμάζω ένα κομμάτι με ένα διάσημο ράπερ που μου έχει στείλει. Με ποιον. Αυτό δεν θέλω να το αναφέρω σχετικά. Από τι αρχίζει το γράμμα. Από πι. Πι. Είναι... Δεν ξέρω κάποιος είναι. Επηρεάζει. Οκ. Και τελευταία ερώτηση θέλω να μου πεις ποιο είναι το viral τραγούδι σου, να μας το τραγουδήσεις λίγο. Το αράζουμε ελτότο. Συνέχισε ρε μπρο. Αράζουμε ελτότο, πίνουμε το καφεδάκι. Της λέω έλα εδώ να σε κεράσω τσιγαράκι. Μου λέει πως δεν θέλω, περιμένω γκομενάκι. Στην πιάτσα όλοι με ξέρουν, με φουνιάζουν βαποράκι. Ωραίος. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα follow. Και εγώ θα κάνω ό,τι μπορώ να σας φέρνω έτσι Μαγκές, καλλιτέχνες όλοι follow συνέχεια. στο Denix και στο Join Live. Όχι, δεν το John Live Nike,